Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise. Cancel all our plans. Δεν διεξοδικά. Δεν μπορεί να είναι όντως όπως Reason why we just can't. I wish I could stop time. Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Got myself free falling deep into your eyes. Came to me without warning. I knew I Εντάξει με τη χρόνο, μισό. Πού έχεις? Και εκεί μετά. Δεν τρώει χρυσό, Πώς τον είσαι από κάτω. Ξεπροβάλλει. Wow. Πόσο φρέσκο είναι. Πω μυρίζει φανταστικά, έτσι. Λες άχιτα με φλουρί. Λες και δεν το κερδίσαμε. Nice. Μεθυστικά μυρίζει. Ωπα, μυρίζει τρομερά. Πολύ αχνάτο. Είναι πραγματικά τρομερό.
Θα χωρίσω το μείγμα με το βούτυρο στη μέση. Είδα αυτή τη συνταγή τυχαία μια μέρα και στην αρχή ήμουν πάρα πολύ μπερδεμένη. Αλλά όσο περνάνε οι μέρες, απλά τη σκέφτομαι συνέχεια, οπότε πρέπει να το δοκιμάσω. Τόσα χρόνια χρησιμοποιούσα το πίλερ έτσι. Και τώρα συνειδητοποίησα ότι μπορώ να το χρησιμοποιήσω έτσι. Wow.
Το φαΐ αυτό χρειάζεται μια σως για να δέσει όλα τα υλικά. Οπότε θα κάνω μια απλή σως με γιαούρτι. New Year's resolutions. Πελανόστιμο. Αλήθεια. Ναι, δεν θέλω να πελανόστιμο πάλι. Είναι εξαιρετικό. Ξέρεις ότι αυτά είναι τα αγαπημένα μου. Νομίζω ότι είναι πολύ καλά προσαρμοσμένο στις ελληνικές γεύσεις. Πολύ ωραία σάλτσα. Τι έχεις βάλει? Βάλει γιαούρτι, μουστάρδα, λίγο μέλι. Τι έχω βάλει? Ξέχασα. Το βάλει. Είναι σωστά. Είναι τέλειο. Αυτό το φέτη σου κάνει να μην θες να βγεις έξω, να μην θες να πας βόλτα, να μην πας βρωμιές και μανιτάρια του πήγαινε για έξτρα λίγη πρωτεΐνη. Πολύ νόστιμο. Και η φέτα με τη γλυκό πατάτα Δεν είναι πολύ. πάρα πολύ. Όποιος είναι vegetarian μπορεί απλά να βάλει μανιτάρια, έχει κοτόπουλο. Είναι πάρα πολύ πετυχημένο. Έχουμε τόσο καιρό να φάμε έτσι γλυκοπατάτα. Με φέτα και ελιά. Έχει τόσο πολύ ευτυχίες. Το έχω καταπεί. Αν κάποιος δεν έχει φάει ποτέ ξανά γλυκοπατάτα, νομίζω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος να ξεκινήσει να τρώει. Σίγουρα. Στον χρόνο σου έρθει φουλ υγεία. Τέλειο φαΐ. Αλλά όλα τα άλλα δίνουν την πραγματική γεύση του φαγητού. Έχω και έσκασα, αλλά νιώθω ελαφρύς. Ναι.
Είναι κάπως εθιστικό. Σήμερα είναι η γιορτή των φώτων και θα πάμε στη θάλασσα να δούμε που πετάνε το σταυρό. Δεν το έχω ξαναδεί από κοντά, οπότε είμαι ενθουσιασμένη. Φόρεσα ένα απλό ζιβάγκο και ένα βελούδινο παντελόνι. Από πάνω θα βάλω ένα τζάκετ. Hi, το φαΐ σου. Και εσύ. Πρώτο subscriber. Το πιάσε. Πάρα πολύ. Γεια σας. Χρόνια πολλά, 1 ευρώ. Ευχαριστώ. Ένα θέλεις. Ένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι μία subscriber και ο άντρας μας αναγνώρισαν. Είναι τόσο σουρεάλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μιλήσατε. Ελπίζω να μην φαινόμουν πάρα πολύ άβολη. Τώρα σκέφτομαι συνέχεια τι άλλο θα πρέπει να πω, πώς θα πρέπει να έχω συμπεριφερθεί. Αλλά πραγματικά έχω χαρεί πολύ.
Ωραίο. Και δεν έχει πολύ γεύση ο μελέτας. Όχι. Καθόλου. Μέσα που τράγανα γύρω-γύρω και μαλακώνω στη μέση. Ωραίο. Για κάποιο λόγο φαίνεται ήδη νόστιμο. Κανονικά σε αυτό το φαγητό μπαίνει κύβος λαχανικών, αλλά επειδή μου έχει τελειώσει θα βάλω κύβο κοτόπουλο. Θέλω να κάνω και μία εύκολη τυρόπιτα μαζί με το φαγητό και θα κάνω μία με φύλλα ρυζιού. Θα βάλω διάφορα τυριά που έχω στο ψυγείο, αλλά γενικά ταιριάζουν αλμυρά τυριά εδώ. Νομίζω αυτά που έχω είναι γκούντα και ραβιέ.
Συνήθως στα σημεία που το rice paper τυλίγεται γίνεται πολύ μαστιχωτό και δεν μπορείς καλά να το δαγκώσεις. Αλλά επειδή ψήνεται σε αυτή τη συνταγή γίνεται τραγανό και ωραίο. Θέλω να κάνω τηγανιτές πιπεριές γεμιστές με τυρί και βρήκα αυτές που ήδη έχουν τυρί μέσα. Wow. Ούψι, τα παραγέμισα. Να πάρω ένα. Ναι. Δεν έχει πολύ πλάκα. Πάει φουλ. Είναι θυστικά αυτά τα πράγματα. Μόνο φάω 1 εκατομμύριο. Δεν μπορώ να σταματήσω να τρώω. Μου σχοβολάει πραγματικά. Καταπληκτικό. Είναι το καλύτερο hack εσύ το φύλλο ρυζιού. Το έχεις βρει? Σε έχει πρόβλημα με παλιτρόμηση και δεν μπορεί τα φύλλα και τις φωλιάτες και του κάνει καούρα. Αυτό εδώ είναι ελαφρύ πάρα πολύ. Καμία σχέση με το φύλλο. Βάζω και μπουγάτσα. Πολύ νόστιμη.
Γιατί είναι κακό να θέλει να θέλει. Γιατί είναι αυτό το Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices loco, no, seremos que es que no. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenes sí. Decidir si dices no o sí. Civilinamente di siquiera si no sí. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí.